Για νέο σύριαλ στο κανάλι. Εμένα? Ναι. Έχω πρόταση. Έχω καινούργια πρόταση. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ. Έχω καινούργια πρόταση. Αχ, όχι. Σε καλή μία. Είναι Φέδρα Θεοδώρα. Φέδρα Θεοδώρα. Ξέρω. Είναι η ζωή της Βάνας Μπάρμπα σε σειρά και εσείς θα κάνετε την κόρη της. Τι λες βρε, η κόρη της είναι μικρή. Γιατί εγώ τι είμαι, μεγάλη? Τα κάνετε πάνω σας. Όχι ακόμα. Δεν κάνετε για το ρόλο. Τι ακούτε τώρα τι λέει το ούφο, δεν είναι η ζωή της Βάνα Μπάρμπα. Τέλος πάντων, ό,τι και να είναι, αποκλείεται να φοράω ξανά κράνος. Για να δω. Να δω τι. Παίρναμε κόκκινο. Ωραίος τίτλος, δυναμικός. Παίρναμε κόκκινο. Κομμωδία μου κάνει. Αχ, ας είναι Θεέ μου κάτι καλό. Ας είναι Θεέ μου κάτι καλό. Πες και εσύ μωρή γρουσόσα, κάνε μια ευχή. Τα βλέπει. Το σενάριο λέει ότι κάνω την αρχηγό της τροχέας. Φέδρα Θεοδώρα Κομνηνού. Δεν είναι κομμωδία, Τι κομμωδία. Τσιτσίγκος είναι. Και με κράνος. Η Μπάρμπα τι ρόλο παίζει? Γιατί σε μένα. Γιατί σε μένα όλα. Έλα, μην κάνετε έτσι, κυρία Μπία. Καθίστε να το διαβάσουμε πρώτα. Δεν ξέρεις, μπορεί να... Τι μπορεί, τίποτα δεν μπορεί. Είναι κράνος σου λέω. Σαν πως δεν ξέρω τι θα διαβάσω. Ξέρω. Θέλεις να πεις τροχονόμερ Σακελαρίου ότι καταφέρατε να συλλάβετε αυτό τον αδίστακτο οδηγό από τη Γεωργία που τρέχοντας με ηλιγγιώδη ταχύτητα παρέσυρε και σκότωσε τη Γεωργία Γεωργίου, σύζυγο του Υπουργού Γεωργίας Γεώργιου Γεωργίου. Αυτό ακριβώς θέλω να πω, κυρία Αρχηγός. Συνελήφθη χάρη στην πολύτιμη βοήθεια μιας αυτόπτους μάρτυρος που έτυχε να είναι στον τόπο του δυστυχήματος, της Γεωργίας Γεωργίου, συζύγου του Υπουργού Γεωργίας Γεώργιου Γεωργίου. Πολλές Γεωργίες ακούω. Και αυτό το δίχως άλλο δεν είναι σύμπτωση. Κάποιος προσπαθεί να στήσει πλεκτάνη στον Υπουργό. Κάποιος που πιστεύει ότι στη ζωή μπορεί συνέχεια να περνάς με κόκκινο. Φέρτε μου μέσα την αυτόπτη μάρτυρα. Και μετά φέρτε και αυτό το ανθρωπόμορφο τέρας. Θέλω να δω πώς το διάολο θα καταφέρει να δικαιολογήσει την αποτρόπαιη πράξη του. Τι ωραίο σενάριο. Κατάλαβες τώρα πώς θα είναι? Κατάλαβες? Τι να πω, κυρία Μπία μου, εσείς ξέρετε καλύτερα. Πάντως το συμβόλαιο από την πυρκαγιά σας το φέρανε. Καλύτερα να το υπογράψετε. Αν νομίζετε ότι θα είναι έτσι το άλλο, καλύτερα να πείτε όχι από τώρα πριν γίνει και χειρότερο. Τι χειρότερο να γίνει? Δεν γίνεται και τίποτα χειρότερο. Μωρέ, γίνεται. Γίνεται. Καλημέρα σας. Είμαι η αυτόπτης μάρτυρας που είδε έναν οδηγό από τη Γεωργία να σκοτώνει τη Γεωργία Γεωργίου, σύζυγο του Υπουργού Γεωργίας Γεώργιου Γεωργίου. Ο Βολτέρος. Ναι. Ησυχία υπόλοιπη λέει μάθημα ο Λαζάρου. Λαζάρου, παιδί μου. Ο Βολτέρος πέθανε. Να ζήσουμε να το θυμόμαστε. Από πού ήτανε? Ήταν Γάλλος. Μπράβο. Γεννήθηκε?